2014 και τα προγράμματα νέων αγροτών βρίσκονται σε εξέλιξη. Μαζί μας ο κύριος Γιάννης Μητρούσης για να μας πει ό,τι χρειαζόμαστε να γνωρίζουμε. Γεια σου Βίκη μου. Καλησπέρα. Επιτέλους βρεθήκαμε. Προκηρύχθηκε το πρόγραμμα των νέων αγροτών που περιμέναμε, που περίμεναν όλοι οι νέοι μας για να γυρίσουν πίσω, για να ασχοληθούν με τα αγροτικά και να πάρουν κάποια χρήματα σαν βοήθεια. Το πρόγραμμα των νέων αγροτών εδώ για την περιοχή μας θα δώσει από 15 μέχρι 20.000 ευρώ για όποιο νέο θέλει να ασχοληθεί με τον πρωτογενή τομέα. Από 18 Μαρτίου μέχρι 15 Μαΐου είναι η υποβολή των φακέλων στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης για να ελεγχθούν και να προχωρήσουν μετά στην έγκρισή τους για να κάνουν την αγροτική τους εκμετάλλευση. Σε πρώτο στάδιο, τι πρέπει να κάνουν όλοι οι νέοι που ενδιαφέρονται? Σε πρώτη φάση θα πρέπει να μας επισκεφτούν οι αγρότες εδώ πέρα στο γραφείο μας, να συζητήσουμε τις προϋποθέσεις του προγράμματος, τι χρειάζεται για να μπορέσουν να μπουν στο πρόγραμμα, τι μπορούν να κάνουν, έτσι ώστε σιγά σιγά να αρχίζουμε να στείλουμε την αγροτική τους εκμετάλλευση και να στείλεται και ο φάκελος που θα πρέπει να καταθέσουμε στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, έτσι ώστε να μπορέσουν να εγκριθούν και να πάρουν χρήματα για να βοηθηθούν στην δουλειά την οποία επέλεξαν να κάνουν στο μέλλον. Έχει ακουστεί και δεν ξέρουμε αν αληθεύει ότι οι άνθρωποι που έχουν τεχνογνωσία ή έχουν σπουδάσει σε αντίστοιχες σχολές το τομέα του πρωτογενή κλάδου, έτσι που θέλουν να ασχοληθούν, μοριοδοτούνται περισσότερο. Ισχύει? Ισχύει. Αυτοί οι οποίοι έχουν τελειώσει κάποια σχολή, είτε ΤΕ είτε ΙΕΚ, το οποίο είναι φοιτική ζωικής κατεύθυνσης, ή κάποιο ΤΕΙ, ή έχουν πτυχίο γεωπόνου πανεπιστημίου, μοριοδοτούνται παραπάνω και αφαιρούν μία υποχρέωση του προγράμματος που έχουν όλοι οι υπόλοιποι να παρακολουθήσουν ένα σεμινάριο 150 ωρών για να καταρτιστούν στην ανάπτυξη του αγροτικού τομέα. Για όλους τους υπόλοιπους? Για όλους τους υπόλοιπους, που είναι το 95% των υποψηφίων, απλά δεν θα ισχύσει αυτή η βαθμολογία. Και θα χρειαστεί να κάνουν κάποια μαθήματα. Θα χρειαστεί να κάνουν μαθήματα, αυτό το σεμινάριο των 150 ώρων που θα τους δώσει μια πιστοποίηση, ένα πολύ καλό μάθημα για το πώς θα διαχειριστούν την εκμετάλλευσή τους και θα είναι πετυχημένοι. Πολύ θετικό. Οπότε καλούμε τους υποψήφιους νέους αγρότες, τους νέους ανθρώπους, οι οποίοι έχουν ηλικία 18 μέχρι 40 ετών, οι οποίοι μπορούν να μπουν στο πρόγραμμα, να μας επισκεφτούν εδώ στο χώρο μας, να συζητήσουμε τις προϋποθέσεις και σιγά σιγά να στείλουμε την αγροτική τους εκμετάλλευση και το φάκελό τους, έτσι ώστε να μπορέσουν να επιδοτηθούν για τη νέα δουλειά την οποία επέλεξαν να κάνουν. Και μην ξεχνάμε να ενημερώσουμε στον κόσμο πού μπορούν να βρουν το γραφείο. Στη διεύθυνση. Το γραφείο μας βρίσκεται μπροστά στο λιμάνι της Καβάλας, στη διεύθυνση Αβέροφ 5, στον πρώτον όροφο. Αλλά επίσης μπορούν να έρθουν και σε επικοινωνία και μέσω του site. Μέσω του site του www.dasologos.gr.